Ωραία. Καλησπέρα. Ελπίζω να είστε καλά, να μην ζεσταίνεστε τόσο πολύ, γιατί εδώ σκάμε εμείς. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με ένα πλάνο δράσης που έχει, το έχουμε δουλέψει αρκετό καιρό παλιότερα που κάναμε αυτή τη δουλειά. Όπως ζήτησα και πιο πριν, θα χρειαστεί να έχουμε ένα σημειωματάριο, κάτι για να σημειώσουμε 5 πράγματα που θα ρωτηθούν μέσα σε αυτό. Είναι ένας οδηγός, ένας πρακτικός οδηγός μάλλον, που θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε λίγο καλύτερα 5 πραγματάκια. Λίγο το σκοπό μας, πού είμαστε, πού θέλουμε να πάμε, λίγα απλά μία μικρή βάση. Βέβαια αυτό μπορεί να τα αναλύσουμε σε άλλη στιγμή πολύ περισσότερο, αλλά τα σημαντικότερα θα το δούμε τώρα. Λοιπόν, θα κάνω share για να ξεκινήσω. Ωραία. Αυτό. Άστο εδώ. Δεν ξέρω αν βλέπετε την μπάρα αυτή, πρέπει να τη διώξω κάπως. Μερή, βοήθησε με λίγο. Αυτή την μπάρα φαίνεται... Όχι, η μπάρα δεν φαίνεται. Είσαι Δεν μια φαίνεται, χαρά, μπορείς έτσι. να προχωρήσεις. Ναι. Εντάξει, ευχαριστώ. Εντάξει. Λοιπόν, θα αναλύσουμε λίγο γρήγορα 5 πραγματάκια. Νούμερο 1, την επιθυμία, το τίμημα που έχει αυτό το πράγμα, τον χρόνο, την προετοιμασία και την υλοποίηση. Βήμα πρώτο είναι η επιθυμία. Στην ουσία η επιθυμία είναι η κινητήριος δύναμη του ανθρώπου. Χωρίς την επιθυμία, αν δεν έχουμε επιθυμία για κάτι, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε σε τίποτα. Ακόμα και ε, στην παραδοσιακή την εργασία επιθυμούμε τα χρήματα ή επιθυμούμε να εξελιχθούμε οτιδήποτε. Πόσο μάλιστα σε κάτι που κάνουμε τώρα και δεν έχει ταβάνι. Άρα η επιθυμία μας πρέπει να είναι χωρίς ταβάνι και αυτή, όπως λέω. Ο Έμερσον είχε πει ότι η φύση δεν κάνει καπρίτσια, λέει. Η εμφύτευση μιας επιθυμίας σε ένα άτομο δείχνει ότι η εκπλήρωσή της βρίσκεται μέσα στην κράση του ατόμου που την νιώθει. Με απλά λόγια, δεν θα είχες μια επιθυμία αν δεν ήσουν ικανός να την εκπληρώσεις. Άρα, όσοι έχουμε επιθυμία, είμαστε ικανοί να είστε σίγουροι ότι μπορούμε να την εκπληρώσουμε. Η επιθυμία είναι μια ξεκάθαρη εικόνα του τι μπορείς να γίνεις, τι μπορεί να γίνει ο καθένας. Όταν λέμε επιθυμία δεν εννοούμε ευχή ή κάτι που θα ήταν βολικό να συμβεί. Εντάξει, είναι πιο βαθύτερο. Για να καταλάβεις λοιπόν πόσο έντονη είναι η επιθυμία σου, παρατήρησε πώς την κυνηγάς και πόσο ορμητικά τρέχεις προς αυτήν με την ψυχή σου. Και εδώ είναι το σημείο που σας ζήτησα για να γράψετε 5 πράγματα, όχι πολύ αναλυτικά για να μην μας φάει ο χρόνος, και λέει γράψτε όσο πιο ξεκάθαρα μπορείτε την επιθυμία σου, μία επιθυμία, όχι πολλές. Δεν γίνεται, λέει, να θέλεις με πάθος πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Έχετε 2 λεπτά, ό,τι σας έρχεται στο μυαλό αυτή τη στιγμή, γράψτε το. Ελπίζω να έχετε προλάβει να γράψετε. Οκ, να δω λίγο και τους υπόλοιπους. Κουνήστε απλά το κεφάλι ή σηκώστε το χέρι ότι το καταφέρατε. Ε, λοιπόν, πάμε παρακάτω. Βήμα δεύτερο, το τίμημα. Είναι σημαντικός νόμος ότι για να πάρεις πρέπει να δώσεις κάτι για αντάλλαγμα. Ωραία. Κανείς δεν μπορεί να αγνοήσει τον νόμο της ανταπόδοσης. Ο νόμος αυτός λέει ότι για να αποκτήσεις κάτι θα πρέπει να δώσεις κάτι για αντάλλαγμα. Το έχουμε ζήσει όλοι, το ξέρουμε αυτό το πράγμα πλέον. Επίσης ο νόμος λειτουργεί και αντίστροφα όμως.
Δηλαδή, όταν δίνεις κάτι, θα πρέπει να λάβεις και κάτι για αντάλλαγμα. Είναι η γνωστή φράση που λέμε στο χωριό μας, ότι δίνεις, παίρνεις. Φυσικά στη φυσική επιστήμη δεν υπάρχει τέτοιος νόμος. Μπορούμε όμως να τον συσχετίσουμε με τον νόμο δράσης-αντίδρασης του Νεύτωνα. Όσοι το ξέρετε, που λέει ότι για κάθε δράση μιας δύναμης υπάρχει μια αντίθετη δύναμη αντίδρασης. Κάτι θα αντιδράσει πάνω σε αυτό που κάναμε. Και για να μην το κάνουμε και πολύ επιστημονικό, θα σας πω μια λαϊκή παροιμία που λέει ότι αν δεν βραχείς, ψάρια δεν πιάνεις. Όπως λέμε και στη δουλειά μας εδώ, θα ανοίξεις πολλά στρίδια για να βρεις το πετράδι μέσα που χρειάζεσαι. Καθίστε, γράψτε λίγο όσο πιο ξεκάθαρα μπορείτε τι είναι αυτό που διατίθεστε να δώσετε σαν αντάλλαγμα και ποιο τίμημα αντέχετε να πληρώσετε για την υλοποίηση της επιθυμίας σας. Δεν ακούγεσαι. Τώρα ακούγομαι, Θανάση? Τώρα ναι. Ναι, είχα κλείσει το μικρόφωνο, αλλά τελείωσα. Ζήτησα να γράψετε, αν βλέπεις την οθόνη, το τελευταίο δεξιά επάνω. Ακούς τώρα, πρέπει να. Είναι κλειστά. Άμα έχετε τελειώσει, μπορείτε να με ειδοποιήσετε. Οκ, κυρία Μέρη. Λοιπόν, βήμα τρίτο. Ο χρόνος. Και λέει ότι ο ανθρώπινος νους βιάζεται. Η ανθρώπινη ψυχή όχι. Που σημαίνει ότι προσδιορίζω πότε θέλω να αποκτήσω την επιθυμία μου, λαμβάνοντας υπόψη τις παρακάτω απαντήσεις που θα δώσω στα εξής ερωτήματα. Εδώ πέρα γι' αυτό ζήτησα να το γράψουμε, γιατί μπορείτε να το κάνετε και μετά, γιατί μπορεί να πάρει χρόνο. Παρ' όλα αυτά, πόσο σίγουροι είστε ότι αυτό που πάτε να κάνετε είναι αυτό που πραγματικά θέλετε? Βάλτε μία κλίμακα από το 1 μέχρι το 10 σε αυτή την ερώτηση, για να το κάνουμε λίγο γρήγορα. Είστε 5, 6, 7%, 10%? Πόσο πιστεύετε στην επιτυχία σας? Πόσο πιστεύετε ότι σας αξίζει αυτό που έχετε ονειρευτεί και αυτό που κάνετε? Το επόμενο είναι κάτι που μου αρέσει, εγώ το έβαλα 10 όταν το έκανα, γιατί φοβόμουν την πιθανότητα αποτυχίας. Εσείς πόσο φοβάστε την πιθανότητα αποτυχίας? Γιατί εμένα ήταν αυτό που μου έδωσε κίνητρο να καταπολεμήσω τους φόβους. Εμένα αυτό με βοήθησε, τώρα τους υπόλοιπους δεν ξέρω. Μην ανησυχείτε που το τρέχω γρήγορα, θα έχετε το βίντεο μετά και θα μπορέσετε να το κάνετε καλύτερα. Ποιο στοιχείο του χαρακτήρα σας και της προσωπικότητάς σας θα μπορούσε να σας μπλοκάρει στις προσπάθειές σας? Είναι κάποιος φόβος, κάποια δειλία, κάτι, οτιδήποτε που έχουμε μάθει μέχρι τώρα και έχουμε εκπαιδευτεί γενικότερα. Και πώς σκέφτεστε να το αντιμετωπίσετε αυτό το πράγμα? Με προσωπική ανάπτυξη, με κάποια βοήθεια από κάποιον συνεργάτη, να δουλέψετε μαζί, το φόβο το να καλέσετε δηλαδή κάποιον άλλον καινούριο να του κάνετε πλάνο, διάφορα. Επόμενη ερώτηση, πόσο διατεθειμένοι είστε να βγείτε από τη ζώνη άνεσή σας? Μπράβο, αυτό είναι πολύ ωραίο και θα συμφωνήσει ο κύριος Κώστας, κυρία Μέρη, ότι όταν βγήκαμε από τη ζώνη άνεσή μας, άρχισαν να συμβαίνουν τα πράγματα.
Γι' αυτό μη φοβάστε να βγείτε. Είναι κάτι στο μυαλό μας. Δεν υπάρχει. Πόσο έτοιμος νιώθετε για την επιτυχία? Την έχετε φανταστεί? Το είχαμε πει παλιότερα στο προηγούμενο Zoom που κάναμε. Δείτε το, φανταστείτε το, έχετε μπροστά σας, νιώστε το. Να είστε έτοιμοι μέσα σας. Και τελευταία ερώτηση, όχι, προτελευταία, νιώθετε έτοιμος να δεσμευτείτε απέναντι στον εαυτό σας? Γιατί το μόνο που μας μπλοκάρει είναι ο εαυτός μας. Εκεί θέλει τη δέσμευση. Το discipline, κυρία Μέρη, ευχαριστώ. Πειθαρχία. Πειθαρχία. Το είπα πρώτος, κέρδισα. Λοιπόν, και τελευταία ερώτηση, γιατί νιώθετε πλέον έτοιμος, έτοιμη? Θα σας δώσω ένα λεπτάκι να γράψετε με την ησυχία σας. Ωραία, προχωράω. Βήμα τέταρτο. Προετοιμασία. Αν δεν είμαστε προετοιμασμένοι, δεν θα έχουμε και το επιθυμητό αποτέλεσμα. Και λέει από κάτω η φράση ότι να προσδοκάς τα καλύτερα, αλλά να είσαι έτοιμος αν συμβούν τα χειρότερα. Και μέσα από τα χειρότερα, λέω εγώ, βγαίνουν και τα καλύτερα καμιά φορά. Εδώ θα πάρετε λίγο παραπάνω χρόνο, διότι θα γράψετε ποιο είναι το καλύτερο, το χειρότερο και το πιθανότερο σενάριο που μπορεί να συμβεί κατά τη διάρκεια υλοποίησης του πλάνου δράσης μου. Το πλάνο δράσης είναι, λέω αυτή τη βδομάδα θα κάνω 3 ραντεβού τη μέρα. Πρέπει να κάνω 4 συνεργάτες. Πρέπει αυτούς τους 4, τους 2 τουλάχιστον να τους βοηθήσω να πάνε στο 8%. Το δικό σας πλάνο δράσης. Επίσης είναι σημαντικό να καταγράψω αν αντέχω να διαχειριστώ αυτά τα σενάρια που θα κάτσω να γράψω μόνος μου. Παρακάτω είναι ποια είναι τα αποθέματα μου σε χρόνο, χρήμα, ζωτική ενέργεια και γνώσεις που έχω για να υλοποιήσω αυτά τα σενάρια. Και νούμερο 3, από πού θα λάβω στήριξη? Μπράβο, γι' αυτό λέμε είναι ομαδικό άθλημα. Εδώ πέρα. Ποιοι θα με στηρίξουν στην υλοποίηση του πλάνου μου? Είναι ο απλάινερ μου? Είναι οι άνθρωποι που τους πρότεινα τη δουλειά? Μπορεί να είναι γονείς, οικογένεια, σύντροφος, οι συνεργάτες όπως είπα. Θα δείτε εσείς ποιοι μπορούν να σας βοηθήσουν. Ζητώντας βέβαια βοήθεια. Έτσι δεν πιέζουμε ποτέ κανέναν. Θα σας δώσω πάλι 2 λεπτάκια. Εντάξει κύριε Κώστα. Οκ. Βήμα 5. Υλοποίηση. Λίστα πιθανών τρόπων υλοποίησης της επιθυμίας μου. 5 πιθανοί τρόποι που μπορεί να υλοποιηθεί η επιθυμία μου. Για να το κάνετε λίγο πιο εύκολο, να σας κάνω λίγο εύκολο και γρήγορο, μην καθίσετε να γράψετε και τις 5 τώρα.
μπορείτε να το κάνετε μετά με την ησυχία σας, γιατί αυτό είναι που εκεί πάνω θα δουλέψετε. Εντάξει. Από τους 5 πιθανούς τρόπους θα γράψετε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα των τρόπων αυτών. Δηλαδή, τι θα σας βοηθήσει, τι όχι. Επιλέγω και γράφω την καλύτερη λύση που λαμβάνει υπόψη τις δεξιότητές μου, το χρόνο που διαθέτω και οτιδήποτε άλλο μπορώ να διαθέσω. Κάνω ένα κατάλογο με τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσω, τι πρέπει να κάνω, ωραία, και τα πράγματα που χρειάζομαι για να κάνω τα βήματα αυτά. Θα γράψετε το τι χρειάζεστε και μετά θα αξιολογήσετε την πρόοδό σας, δηλαδή δούλεψε αυτό από εκείνο το στάδιο μέχρι ποιο στάδιο. Μίλησα με 15 ανθρώπους με αυτόν τον τρόπο. Πόσοι ανταποκριθήκανε, τι δούλεψε. Καταλάβατε, ο καθένας θα το βάλει δηλαδή με το δικό του, έτσι όπως θέλει να το δουλέψει. Αξιολογώ τον πρόεδρο και κάνω αλλαγές στο σχεδιασμό μου όπου κρίνω απαραίτητο. Όλα αυτά όμως είναι καλό να κάθεστε να τα γράφετε, τις πιθανές αλλαγές, τι έγινε. Αυτό σας δίνει ενέργεια σε όλη σας την προσπάθεια και σας βοηθάει να προχωράτε καλύτερα. Μόλις μάθετε να το κάνετε εσείς αυτό το πράγμα και το διδάξετε και στους άλλους που θέλουν να ξεκινήσουν, θα γίνει πιο εύκολο μετά όλο αυτό για όλους. Ακολουθούνται σωστά βήματα, μπαίνει σε μια ροή όλο αυτό. Αυτά ήτανε. Γι' αυτό είπα θα είναι γρήγορο. Λίγα λόγια για να συστηθώ εγώ. Όσοι με ξέρετε, είμαι ο Νίκος Ομπάρκουλης από τη Θεσσαλονίκη, συνεργάτης της εταιρείας Ιμπέρια. Ξεκίνησα κι εγώ μαζί με τον Κώστα και τη Μέρη από την αρχή. Κάνουμε μια φιλότιμη προσπάθεια και μεγάλη προσπάθεια μαζί με τους ανθρώπους της Ιταλίας να φέρουμε κάτι όμορφο και να βοηθηθεί όλος ο κόσμος. Και το ρητό από κάτω είναι ότι δεν έχει σημασία ποιος είσαι, αλλά τι ρόλο παίζεις στη ζωή των άλλων. Ο κύριος Κώστας και η κυρία Μέρη έχουν παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στη δικιά μου τη ζωή, σε όλη μου την οικογένεια, και τους χρωστάω πάρα πολλά πράγματα. Περάσαμε και οι δύο όταν ξαφανιστήκανε όλοι, μείναμε τα τρία μας και λέμε πάμε να συνεχίσουμε, και από τη δουλειά που ρίξανε τουλάχιστον αυτοί οι δύο οι άνθρωποι, ήρθατε όλοι εσείς. Δεν φαντάζεστε πόσο τυχεροί είστε. Αυτό λέω μόνο. Λοιπόν, αυτό. Μπορείτε να σταματήσετε την εγγραφή και να καθίσετε με την ησυχία σας να κάνετε την εργασία για το σπίτι. Και ανοίξτε τα μικρόφωνα για να συζητήσουμε ό,τι θέλετε.